Κοίταξε το ρολόι του και υπολόγισε ότι θα φτάσει ακριβώς την ώρα που έπρεπε στο σπίτι της, στο οποίο τον είχαν προσκαλέσει για φαγητό. Έφτασε ακριβώς την ώρα που υπολόγισε ότι θα φτάσει και χτύπησε με το λυγισμένο δίκτυ του δεξιού χεριού του την ξύλινη πόρτα του σπιτιού. Τον υποδέχτηκε ένας πολύ ευγενικός κύριος και του είπε να περάσει στο σαλόνι. Μπήκε στο σαλόνι. Είδε μια φρουτιέρα γεμάτη πορτοκάλια, σκέφτηκε. Εδώ ένας άλλος άντρας κάθεται στο γραφείο του και φοράει την ιατρική ποδιά του. Και πίσω είναι στον τοίχο το πτυχίο του και έχει σταυρό στα χέρια του. Στην τσέπη της ποδιάς διακρίνεται το πάνω μέρος ενός στυλό. Εδώ ένας άλλος άντρας φοράει ένα πουλόβερ, μάλινο, σκούρο και χαμογελάει. Τώρα τα μαλλιά είναι πλέον κίτρινα, ενώ ήταν καστανά. Τα χέρια είναι πλέον γαλάζια, ενώ ήταν ροζ. Η ιατρική ποδιά έχει γίνει κίτρινη, ενώ ήταν άσπρη. Το μαγιό είναι πράσινο ανοιχτό, ενώ ήταν μπλε. Το πουλόβερ είναι άσπρο, ενώ ήταν σκούρο.